Πάμε να σας δείξω. Θα σας βάλω και link στο description. Να σας δείξω πώς να βάλετε αμάξια και map στο Assetto Corsa που είμαστε. Το πρώτο link είναι αυτό. Δεν χρειάζεται κάποιο link. Εγώ πάλι θα σας το βάλω για να είστε κομπλέ. Να μην έχουμε θέματα. Λοιπόν, το mod αυτό λέγεται, δεν είναι καν, δεν ξέρω, είναι του παιχνιδιού είναι, δηλαδή μπορείς να μην ανοίξεις το Assetto Corsa σαν game, απλά πρέπει να το έχεις, ανοίγεις το Connect Manager και μπαίνεις από εκεί και θα σας δείξω. Λοιπόν, Assetto Corsa, πατάμε Assetto Corsa Connect Manager, ok, και σας βγάζει εδώ, τέρμα κάτω, τέρμα κάτω, download, δεν υπάρχει ιός, είναι 100% safe και Assetto Corsa.com, Cars 8, εντάξει, αυτό θα σας το βάλω. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η πιο έγκυρη πηγή για Assetto Corsa αυτοκίνητα. Βλέπετε, έχει Honda, Nissan Silvia, Drift, για πίστα, για rally, Formula 1 αυτοκίνητα, karts, τα πάντα. Έτσι, τώρα εγώ είμαι στο τάδε, τα ψάχνα έβαζα. Rally, όπως βλέπετε, ένα Ford Escort. Λοιπόν, να βάλουμε ένα Ford Escort. Και για να σας δείξω πώς μπαίνει, και αυτό ισχύει και για τα maps. Είναι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, δεν κολλάς ιούς, ούτε καν και το Windows Defender να έχεις ανοιχτό, δεν πρόκειται να σου σταματήσει. Λοιπόν, download, έτσι. Εδώ, download file, περιμένεις να σε κάνει ένα link. Download file. Ωραία, αυτό κατεβαίνει. Λοιπόν, τώρα μισό λεπτό, εδώ είναι τα βίντεο. Downloads. Λοιπόν, μην το βλέπετε αυτό. Ωραία, κατέβηκε και το μόνο που κάνεις είναι το παίρνεις από εδώ και το αφήνεις εδώ. Αυτό ήταν. Και μετά, εδώ στις τρεις τελίτσες πάνω, ακριβώς πάνω το κεφάλι μου εδώ, έχει τρεις τελείες, θα βάλω βελάκι. Ωραία. Ανοίγεις αυτές τις τρεις τελείες και σου λέει ASW Ford Escort MK6 RS2000 install. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο. Το βλέπετε, ωραία, πάμε τώρα. Εδώ. Branch Ford Escort Tag. Αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Και για να σας το αποδείξω ότι δουλεύει, βάλτε το πούμε στο Alpine Rally. Τώρα δεν ξέρω άμα είναι αυτό το συγκεκριμένο για χιόνι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι μια πίστα που έχω κατεβάσει. Έτσι. Με ένα max που έχουμε κατεβάσει τώρα, ορίστε. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Α, ωραίο. Ωραίος, αυτός δεν είχε και τιμόνι. Εμένα μ' αρέσει έτσι. Λοιπόν. Φλογίδι, μαλάκα. Τι φλογίδια είναι αυτά, ρε, Αλάνη. Ποιος το βγήκε. Άγιος Βασίλης έρχεται να κάνει πατινάζ. Λοιπόν, ένα άλλο παράδειγμα, ένα άλλο που έχω κατεβάσει, ας πούμε. Όλα τα έχω κάνει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Okay. Να το, RS 2001 το έχω κατεβάσει. Acura, το Honda, το Acura, ok, τέλος πάντων. Audi δεν έχω κάποιο, Citroën, Legendary αμάξι. Έτσι, μην λέμε μαλακίες. Τα ράλι μας έχει γεμίσει την καρδιά αυτό. Λοιπόν, το Drift το BMW. Το Drift το Toyota, συγγνώμη. Έχω το Stock, έχω και το 1000 άλογα. Έχω όλα τα BMW, έχω και το δικό μου το BMW. Παρεμπιπτόντως, άμα θέλετε να δείτε το BMW μου, το BMW έχει δικό του κανάλι, λέγεται G20 Beast Boy. Θα βάλω και ένα link. Αυτό είναι το 330i, ακριβώς το δικό μου. Εγώ έχω το υβριδικό όπως είναι αυτό, M-Sport, έτσι πως είναι αυτό, όχι με αυτά εδώ, έτσι. Και δεν είναι το 24, αυτό είναι το 24, εμένα είναι το 23, του 20, συγγνώμη. Πανέμορφο αμάξι. Το μόνο που αλλάζει
Από το 20 μέχρι το 24 είναι ο προφυλακτήρας. Προς πίσω. Τέλος. Λοιπόν, ας μην καθυστερούμε με αυτά. 323 Compact, αυτό είναι drift. Και αυτό είναι drift, αλλά δεν έχει ήχο. Κάποια μπορεί να μην έχουν ήχο, μπορεί να έχει και κάποιο σφάλμα. Δεν μας πειράζει, απλά το προσπερνάμε, το σβήνει τελείως, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ένα M5, M2 Competition, M2 35i Βεζίνα Racing, ένα M3 CS, ένα M3 E30 με drift και step 1. Έχει διάφορα, έχει πού είναι ένα άλλο, περίμενε, M3G80 το απλό, M3GT2 αυτό το είχε. Αυτό είναι ενός που το δημιούργησε, είναι το M340i, αυτό είναι stage 3. Αυτό είναι ένα απλό M340i, αυτό είναι no case, M340i top 20 και αυτό είναι νομίζω step 2, δεν θυμάμαι, έχω step 1, step 2, να το stage 2, G82 M4, M4F82, M5F90, όλα αυτά λειτουργούν, M5G90, έχει πάρα πολλά. Λοιπόν, ποιο άλλο. Κάποια τα έχει έτσι, ας πούμε, δεν τα έχει σε μάρκα, τα έχει έτσι. Ford, είδαμε Ford, Honda, S2000, Honda Civic, δουλεύει κανονικά, το έχω ανοίξει. Honda Civic και άλλη spec, αυτό είναι πιο racing, αυτό είναι πιο drag. Το παλιό το Civic, το EP3, το αγαπημένο μου, το FK8, FK2, έτσι. CRX, το πριόν της γενιάς του, δεν το έφτανε τίποτα, και το Legendary, το οποίο το οδήγησε και ο Σένα, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, άλλο ένα και κλείσαμε. Λοιπόν, Mazda RX-8 και έχει, ποιο άλλο είχα κατεβάσει, δεν θυμάμαι, άλλο ένα ήταν, τέλος πάντων. Ναι, αυτό είναι το απλό και αυτό είναι με step και KS turbo και τέτοια. Λοιπόν, πίστες της τρελής στο κάγκελο, πάρκινγκ. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω αν ανοίγει. Υπάρχουν πίστες που δεν ανοίγουν, να ξέρετε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, αλλά υπάρχουν και πίστες που ανοίγουν και περνάτε καλύτερα από μια απλή πίστα. Έτσι. Γιατί το Assetto Corsa το απλό έχει πίστες που είναι περιορισμένες και θα σας δείξω και μια free roam και κλείσαμε. Τα παιδιά κάνουν πολύ καλή δουλειά, ακούστε το. Δεν ξέρω άμα είναι ρότορας. Ωραία, τσου, αργοπορημένο. Πάμε κάπου από εδώ, όχι. Πάρκινγκ λέω, είναι εδώ για να κάνετε μαλακίες, έτσι. Πώς που μιλάμε σε πάρκινγκ. Το πάρκαρο. Ναι, βγαίνει. Άρα έχει και αυτό free roam, μπορείτε να βάλετε και αμάξια. Δεν γυρνάει καλά, ρε. Εντάξει, οκ, καταλάβατε. Άλλα έχουν πιο μικρό free roam, άλλα έχουν πιο μεγάλο free roam. Το συγκεκριμένο έχει κάποιο δρόμο που πας στο πάρκινγκ μέσα και κάνεις Tokyo Drift φάσεις.